Πόσο ευάλωτοι είμαστε όταν κοιμόμαστε, το κακό μπορεί να συμβεί και να μην καταλάβουμε τίποτα. Κάπως έτσι την πάτησα κι εγώ. Και το κακό είναι ότι προσπάθησα να πείσω τον εαυτό μου ότι ήταν ένα όνειρο, η φαντασία μου ή όπως αλλιώς μπορούσα να το χωρέσω σε μια λογική που δεν δεχόταν το παραφυσικό. Ένα βράδυ όπως όλα τα άλλα έπεσα για ύπνο. Ήμουν μόνη στο σπίτι. Όπως κοιμόμουν λοιπόν, ένιωσα ένα δυνατό χαστούκι. Πόνεσα. Προσπάθησα να ανοίξω τα μάτια μου, αλλά δεν τα κατάφερνα. Προσπάθησα να κουνηθώ, αλλά δεν μπορούσα. Ποιος ήταν στο δωμάτιό μου και με χτύπησε, κρύος υδρότας, με έπιασε καθώς προσπαθούσα να κουνήσω το κορμί μου χωρίς αποτέλεσμα. Κάποια στιγμή τα κατάφερα και άνοιξα τα μάτια μου. Σηκώθηκα και άναψα αμέσως τα φώτα σε όλο το σπίτι. Δεν υπήρχε κανείς. Ξάπλωσα πάλι, πείθοντας τον εαυτό μου ότι όλα ήταν ένα όνειρο. Έσβησα το φως και έκλεισα τα μάτια μου. Δεν ξέρω μετά από πόση ώρα συνέβη αυτό που θα σας περιγράψω παρακάτω, αλλά είμαι σίγουρη ότι δεν είχα προλάβει να κοιμηθώ ξανά. Ενώ είχα κλείσει λοιπόν τα μάτια μου, ένιωσα ένα χέρι να με αρπάζει από το πόδι και να με τραβάει. Προσπάθησα να αντισταθώ, αλλά και πάλι το σώμα μου δεν ανταποκρινόταν στις εντολές που έδινε το μυαλό μου. Μετά από προσπάθειες κατάφερα να ξεφύγω από ό,τι ήταν αυτό που με κρατούσε. Έπεσα στο πάτωμα και προσπάθησα να ανάψω το φως. Έψαχνα το διακόπτη, αλλά δεν ήταν στη θέση του. Ευτυχώς βρήκα το διακόπτη και άναψα το φως. Μόνο που δεν βρισκόμουν στο υπνοδωμάτιο. Ήμουν στο σαλόνι. Τι συνέβη τελικά εκείνο το βράδυ, τι ήταν αυτό που ένιωσα, πώς βρέθηκα στο σαλόνι ενώ είχα ξαπλώσει στο υπνοδωμάτιο.